Ο εθνικός ύμνος στη Μανίσα της Τουρκίας. Η Ελλάδα στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου. Τα χρυσά μωρά. Οι κουρσάροι της Εθνικής Εφήβων κατακτούν το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Υδατοσφαίρισης κάτω των 17 ετών. Επικρατούν στον τελικό της Σερβίας με 9-8 και τερματίζουν αίτητης η διοργάνωση. We feel amazing. Finally, this very happy dream come to an end. An amazing end for us. Γράφουν ιστορία. Μας κάνουν περήφανους. It's an amazing feeling. I can describe my feelings right now. It's great. We're finalists. We won the European Championship. Everything paid off. Πανηγυρίζουν με ελληνικές σημαίες. Τις κρεμάνε στα τέρματα. Η πισίνα μετατρέπεται σε χώρο γιορτής. Γλεντάνε με την ψυχή τους στη μεγάλη διάκριση. Φωνάζουν συνθήματα. Είναι το πρώτο χρυσό σε μεγάλη διεθνή διοργάνωση για την ελληνική υδατοσφαίριση.